Η ανθρώπινη νοημοσύνη και η ηλιθιότητα είναι δύο πλευρές της συμπεριφοράς των ανθρώπων που καθορίζουν το πώς σκεφτόμαστε, πώς παίρνουμε αποφάσεις και πώς αλληλεπιδρούμε με τους άλλους. Το βιβλίο του Κάρλο Τσιπόλα, «Οι βασικοί νόμοι της ανθρώπινης ηλιθιότητας», είναι ταυτόχρονα μια αστεία αλλά και σοβαρή προσπάθεια να κατανοήσουμε γιατί υπάρχουν τόσοι άνθρωποι που κάνουν πράγματα που δεν βγάζουν νόημα, δηλαδή πράγματα που είναι ανόητα ή ηλίθια. Ο Τσιπόλα ήταν ιστορικός της οικονομίας, αλλά με αυτό το βιβλίο ασχολήθηκε με κάτι που τον προβλημάτιζε. Γιατί οι άνθρωποι, ακόμα και αν δεν το θέλουν, πολλές φορές καταλήγουν να βλάπτουν τους άλλους, αλλά και τον ίδιο τους τον εαυτό. Ο Τσιπόλα διατύπωσε 5 νόμους για την ηλιθιότητα, οι οποίοι, σύμφωνα με αυτόν, ισχύουν παντού, για όλους και πάντα. Ο πρώτος νόμος μας λέει πως πάντα και νομοτελειακά όλοι υποτιμούν τον αριθμό των ηλίθιων ατόμων που κυκλοφορούν στην κοινωνία. Αυτό σημαίνει πως όπου και αν βρίσκεσαι υπάρχουν περισσότεροι ηλίθιοι άνθρωποι από ό,τι νομίζεις. Δεν μπορούμε να τους αναγνωρίσουμε με την πρώτη ματιά και πολλές φορές τους βρίσκουμε σε μέρη και καταστάσεις που δεν το περιμέναμε. Κάθε αριθμητική προσέγγιση του ποσοστού των ηλίθιων ατόμων μέσα στο συνολικό πληθυσμό θα αποδεικνυόταν μικρότερη της πραγματικής. Ο δεύτερος νόμος μας λέει ότι η πιθανότητα να είναι ηλίθιο ένα συγκεκριμένο άτομο είναι ανεξάρτητη από οποιοδήποτε άλλο χαρακτηριστικό αυτού του ατόμου. Η ηλιθιότητα δεν συνδέεται με το μορφωτικό επίπεδο ή το επάγγελμα. Οι ηλίθιοι άνθρωποι δεν είναι απαραίτητα αυτοί που δεν έχουν σπουδάσει ή δεν έχουν καλή δουλειά. Υπάρχουν ηλίθιοι άνθρωποι σε όλες τις ομάδες της κοινωνίας, ακόμα και ανάμεσα στους μορφωμένους, τους πλούσιους και τους επιτυχημένους. Η ηλιθιότητα δεν κάνει διακρίσεις. Όλοι μπορούν να είναι ηλίθιοι, ανεξαρτήτως του ποιοι είναι. Αυτό άλλωστε αποδεικνύεται και μαθηματικά. Αν τα α και β είναι ανεξάρτητα γεγονότα, όπου α η πιθανότητα να είναι κάποιος ηλίθιος και β η πιθανότητα να είναι κάποιος μορφωμένος, τότε η πιθανότητα του να είναι κάποιος ηλίθιος δεδομένου ότι είναι μορφωμένος είναι ίση με την πιθανότητα να είναι κάποιος ηλίθιος. Με άλλα λόγια, το αν είναι κάποιος μορφωμένος ή όχι δεν επηρεάζει την πιθανότητα να είναι ηλίθιος. Δεν πρέπει να ξεχνάμε πως, σύμφωνα με τον δεύτερο βασικό νόμο, ένα ποσοστό χ του εκλογικού σώματος είναι ηλίθιοι άνθρωποι. Οι εκλογές για αυτούς είναι μια ευκαιρία να βλάψουν όλους τους υπόλοιπους, χωρίς να αποκομίζουν κανένα κέρδος οι ίδιοι. Πάμε τώρα να κάνουμε ένα τεχνικό διάλειμμα και να εξηγήσουμε διαγραμματικά όσα συζητάμε. Το διάγραμμα αναφέρεται σε ένα συγκεκριμένο άτομο, ας πούμε την Όλγα. Στον άξονα Χ μετριούνται τα κέρδη που αποκομίζει η Όλγα από τις πράξεις της. Στον άξονα Ψ μετριούνται τα ωφέλη που αποκομίζουν οι άλλοι από τις πράξεις της Όλγας. Το κέρδος μπορεί να είναι θετικό ή αρνητικό. Βάζουμε ένα χρώμα σε κάθε τεταρτημόριο για να το ξεχωρίζουμε και ονοματίζουμε την κάθε περιοχή με ένα γράμμα. Ο Τσιπόλα χωρίζει τους ανθρώπους σε 4 κατηγορίες, ανάλογα με το πώς οι πράξεις τους επηρεάζουν τον ίδιο τους τον εαυτό και τους άλλους. Πάνω δεξιά ανήκουν οι ευφυείς άνθρωποι, αυτοί που ωφελούν τον εαυτό τους αλλά ωφελούν και τους άλλους, δηλαδή όταν κάνουν κάτι κερδίζουν όλοι. Κάτω δεξιά ανήκουν οι κακοί άνθρωποι ή οι κακοποιοί, αυτοί που ωφελούν τον εαυτό τους αλλά βλάπτουν τους άλλους. Πάνω αριστερά ανήκουν οι αυλαβείς άνθρωποι, αυτοί που βοηθούν τους άλλους αλλά βλάπτουν τον εαυτό τους. Και κάτω αριστερά, στο τρίτο τεταρτημόριο του διαγράμματος, ανήκουν οι ηλίθιοι άνθρωποι, αυτοί που βλάπτουν τους άλλους και ταυτόχρονα βλάπτουν τον εαυτό τους. Τώρα ας υποθέσουμε ότι η Όλγα κάνει μια πράξη που επηρεάζει θετικά την ίδια, αλλά αρνητικά την αλίκη. Αυτή η πράξη θα σημειωθεί με μια τελεία σε κάποιο σημείο της περιοχής Κ. Όλοι οι άνθρωποι μπορούν να καταταχθούν σε ένα από τα 4 τεταρτημόρια ανάλογα με τις πράξεις τους. Θα επανέλθουμε όμως στο διάγραμμα σε λίγο. Ας προχωρήσουμε τώρα με τους υπόλοιπους νόμους. Στον τρίτο βασικό νόμο έχουμε έναν ορισμό. Ηλίθιος ονομάζεται το άτομο που οι πράξεις του προκαλούν ζημίες σε ένα άλλο άτομο ή σε μια ομάδα ατόμων, χωρίς το ίδιο να αποκομίζει κέρδη, ενώ πιθανά να υφίσταται και ζημίες. Ο Τσιπόλα ορίζει την ηλιθιότητα με βάση του πώς συμπεριφέρεται κάποιος.
ο ηλίθιος είναι αυτός που με τις πράξεις του βλάπτει και τους άλλους αλλά και τον ίδιο του τον εαυτό. Για παράδειγμα, ένας άνθρωπος που καταστρέφει μια κοινή προσπάθεια χωρίς να κερδίζει κάτι από αυτό είναι ηλίθιος. Δεν είναι απλά κακός ή εγωιστής, γιατί ούτε ο ίδιος ωφελείται. Ο απόλυτος κακοποιός ή ο απόλυτος κακός είναι ένας άνθρωπος που με τις πράξεις του προκαλεί σε άλλα άτομα ζημίες ίσες με τα κέρδη του. Για παράδειγμα, ένας κακοποιός που σου κλέβει 100 ευρώ χωρίς να σου προκαλεί άλλη ζημία ή βλάβη είναι ο απόλυτος κακοποιός. Εσύ ζημιώνεσαι 100 ευρώ και εκείνος κερδίζει 100 ευρώ. Στο διάγραμμα, αυτοί αποτυπώνονται πάνω σε μια γραμμή που διχοτομεί την περιοχή K. Ωστόσο, οι απόλυτοι κακοποιοί είναι σχετικά λίγοι. Οι κακοποιοί που εντάσσονται στην περιοχή ΚΕ είναι τα άτομα των οποίων οι πράξεις τους αποφέρουν μεγαλύτερα κέρδη από τις ζημίες που προκαλούν σε άλλους ανθρώπους. Σε αυτή την υποομάδα ανήκουν κακοποιοί με υπόβαθρο ευφυΐας. Και όσο πλησιάζουν στον άξονα Χ, έχουν όλο και περισσότερα χαρακτηριστικά του ευφυούς ανθρώπου. Η πλειονότητα των κακοποιών κατατάσσεται στην περιοχή ΚΙ. Εκεί τα άτομα προβαίνουν σε πράξεις από τις οποίες αποκομίζουν λιγότερα κέρδη από τις ζημίες που προκαλούν σε άλλους ανθρώπους. Όσο πιο κοντά στον άξονα Ψ βρίσκεται ένα τέτοιο άτομο, έχει όλο ένα και περισσότερα χαρακτηριστικά ενός ηλίθιου. Η εξουσία και η ηλιθιότητα είναι ένας κακός συνδυασμός. Υπάρχουν άνθρωποι με εξουσία που αν ανήκουν στην κατηγορία των ευφυών ανθρώπων, τότε το αποτέλεσμα των καλών πράξεών τους είναι πολλαπλασιαστικό. Αντίστοιχα όμως πολλαπλασιαστικό είναι και το αποτέλεσμα των ανθρώπων με εξουσία που ανήκουν στην κατηγορία των ηλιθίων ή των κακοποιών. Οι φωτογραφίες είναι τυχαίες και αφήνω εσένα να τις κατατάξεις στις κατηγορίες που ανήκει η καθεμία. Είναι σημαντικό να γίνει κατανοητό πως όσο μεγαλύτερη εξουσία έχει ένα ηλίθιο άτομο, τόσο μεγαλύτερες είναι και οι ζημίες που προκαλεί, πράγμα που τον καθιστά επικίνδυνο για τους άλλους. Η νοημοσύνη δεν είναι απλώς η δυνατότητα κατανόησης περίπλοκων ιδεών ή η γνώση περισσότερων πραγμάτων. Συνδέεται με την κοινωνική συνείδηση, την ικανότητα ενσυναίσθησης και την ικανότητα επίλυσης διαφορών με τρόπο που αποφεύγει τις περιττές εντάσεις. Ο ευφυής άνθρωπος σε μια διαφωνία είναι αυτός που μπορεί να αξιολογήσει τη συναισθηματική κατάσταση και τα κίνητρα των εμπλεκόμενων και να βρει μια πιο αποτελεσματική λύση που να οδηγεί σε συμφιλίωση αντί για κλιμάκωση της διαμάχης. Η νοημοσύνη σε κάποιες περιπτώσεις συνδέεται με την ικανότητα να κάνεις επιλογές. Ο ευφυής άνθρωπος είναι αυτός που έχει τη σοφία να καταλάβει πότε αξίζει να συνεχίσει μια διαμάχη και πότε όχι. Αν λοιπόν επιλέξει να συνεχίσει έναν άσκοπο καυγά, τότε φέρει την ευθύνη για αυτό, καθώς η ευφυΐα του θα μπορούσε να τον οδηγήσει σε έναν πιο ειρηνικό δρόμο. Επιπλέον, ο ευφυής άνθρωπος, ως κάποιος που κατανοεί καλύτερα τις συνέπειες των πράξεών του, έχει την ηθική ευθύνη να δράσει με τρόπο που θα μειώσει τη ζημία, όχι να την αυξήσει. Η ηθική ευθύνη που αποδίδεται στον ευφυή άνθρωπο βασίζεται στην ιδέα ότι η κατανόηση και η γνώση έρχονται με την υποχρέωση να τα χρησιμοποιείς προς όφελος όλων, όχι απλώς για τον εαυτό σου. Στην περίπτωση μιας σύγκρουσης, αυτό σημαίνει να προσπαθήσεις να λύσεις το πρόβλημα αντί να το εντείνεις. Ο επόμενος βασικός νόμος μας λέει ότι οι μη ηλίθιοι άνθρωποι πάντα υποτιμούν την καταστροφική ισχύ των ηλίθιων ατόμων. Συγκεκριμένα, οι μη ηλίθιοι άνθρωποι συνέχεια παραβλέπουν πως η συναναστροφή ή ο συγχρονισμός με ηλίθια άτομα απαρέκκλητα αποδεικνύεται μοιραίο λάθος, ανεξάρτητα από τη χρονική στιγμή, την τοποθεσία και τις συνθήκες. Οι μη ηλίθιοι άνθρωποι, αυτοί που προσπαθούν να βοηθήσουν τους άλλους ή να κάνουν καλό για τον εαυτό τους ή και τα δύο, συχνά δεν παίρνουν στα σοβαρά τους ηλίθιους ανθρώπους και τις συνέπειές τους. Ο Τσιπόλα λέει πως οι έξυπνοι άνθρωποι κάνουν το λάθος να πιστεύουν ότι μπορούν να αποφύγουν ή να περιορίσουν τις ζημιές που προκαλούν οι ηλίθιοι, αλλά αυτό είναι πάντα μεγάλο λάθος. Η ιστορική εμπειρία καταδεικνύει ότι η πλειονότητα των ανθρώπων αγνόησε τον τέταρτο βασικό νόμο και αυτό έχει στοιχήσει ακριβά στην ανθρωπότητα. Ο πέμπτος νόμος υποστηρίζει ότι ο ηλίθιος είναι το πιο επικίνδυνο είδος ανθρώπου. Αυτός ο νόμος εξηγεί ότι οι ηλίθιοι άνθρωποι είναι πιο επικίνδυνοι από αυτούς που είναι κακοί ή εγωιστές. Αυτό συμβαίνει γιατί οι κακοί άνθρωποι μπορεί να προκαλέσουν ζημιά, αλλά τουλάχιστον έχουν κάποιο στόχο, π.χ. να ωφελήσουν τον εαυτό τους. Οι ηλίθιοι όμως βλάπτουν χωρίς λόγο και καταστρέφουν και τον εαυτό τους.
Αυτό τους κάνει πιο επικίνδυνους, γιατί δεν μπορείς να προβλέψεις τις πράξεις τους. Από αυτό προκύπτει και το πόρισμα ότι ο ηλίθιος άνθρωπος είναι πιο επικίνδυνος από τον κακοποιό. Εξαιτίας αυτού, μπορούμε να τροποποιήσουμε λίγο το διάγραμμα, τραβώντας επίσης μια γραμμή η οποία διχοτομεί το πάνω αριστερά τεταρτημόριο. Όσα άτομα ανήκουν στην πράσινη περιοχή, συνεισφέρουν στην ευημερία της κοινωνίας με διαφορετικό τρόπο. Όσο πιο κοντά βρίσκονται στην περιοχή των ευφυών ανθρώπων, τόσο καλύτερα είναι τα αποτελέσματα για το σύνολο. Όποια περίοδο της ανθρώπινης ιστορίας και αν εξετάσουμε, θα δούμε πως υπάρχουν χώρες που προοδεύουν και χώρες που παρακμάζουν. Οι χώρες που προοδεύουν διαθέτουν ένα υψηλό ποσοστό ευφυών ατόμων, οι οποίοι κατορθώνουν να κρατούν το ποσοστό των ηλίθιων ανθρώπων υπό έλεγχο και παράλληλα αποκομίζουν μεγάλα κέρδη για τον εαυτό τους αλλά και για την κοινωνία ως σύνολο. Σε αυτές τις χώρες νομοτελειακά υπάρχει και μεγαλύτερο ποσοστό ατόμων που ανήκουν στην κατηγορία ΚΕ. Δεν ξέρω τα αντίστοιχα τωρινά ποσοστά για την Ελλάδα. Ίσως αυτό να είναι αντικείμενο ενός μελλοντικού βίντεο. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολούθησες. Τα λέμε στο επόμενο.